ο Μάρκος είναι καινούριος φίλος. Εδώ είναι παλιές καραβάνες. Και εδώ τελειώνει η Τιτάνας. Και εδώ τελείωσε και ο Στέλιος. Ωραία. Τιτάνας. Ωραία. Εντάξει, καλά είναι σήμερα. Σκάβει. Γεια σας, μη φοβάστε, έρχονται κι άλλοι. Εδώ έχουν περάσει cross 100%. Ωραία. Κατεβαίνει στο βράχο, πιο χαρτέρι και πια αρχίδια. Με χαρτέρι κατεβαίνεις βράχο, εδώ ίσιωμα. Καήκαν τα μπουτια μου, ρε φίλε. Ζορίστηκα. Μεγάλη βόλτα. Ωραία βόλτα. Πολύ ψωμετρικό. Και εδώ τελειώνει η Τιτάνας. Και εδώ τελείωσε.